240 έχει μόνο δίσκο. Τι συχνότητα είναι? Αυτό είναι στις 7 kHz. Γιατί αυτή τη συχνότητα την έχουν στα δισκάκια. Ναι. Το μεγάλο είναι στα 6 kHz. Θα του και πιο γρήγορη κίνηση μπει λίγο. Θα καταλάβει και στο βίντεο άλλος που θα το βλέπει ότι... Τώρα το κοιτάζεις ακριβώς. Ναι. Το πιάνει καμπάνα, το πιάνει. Αυτό το σκάβει στο βουνό, ρε παιδί μου. Ναι, ναι. Και διαχωρισμό, έτσι είναι το μηχανάκι. Μισό λεπτό να δοκιμαστεί κι άλλο ένα τώρα.